GhostHunters.gr. Με 1999. 90 χρόνια ζωής για ένα εργοστάσιο που έγραψε τη δική του ιστορία με αρχηγό τον κύριο Κανελόπουλο, το μεγάλο χημικό. Και έφτασε στο τέλος της λειτουργίας του το 1999. Από εδώ πέρασαν πολλοί κόσμος, πρόσφυγες, μετανάστες, προλετάριοι που άφησαν όχι μόνο τον υδρότα τους, αλλά και το ίδιο τους το αίμα. Έμεινε στη θρησκεία, άλλοι στη φιλοσοφία και άλλοι στη μεταφυσική. Ο λόγος τους Ghost Hunters. Κύριε Δημαρχόπουλε, καλησπέρα σας. Καλημέρα σας, μάλλον, γιατί η ώρα δεν ξέρω, είναι αυτή τα περασμένη. Βρισκόμαστε στο εγκατελειμμένο εργοστάσιο εδώ στη Δραπετσόνα, με μια ομάδα φανατική, θα λέγαμε. Σε μια ξεκινήσατε. Ναι. Με αφορμή, ποιο γεγονός? Βασικά ξεκινήσαμε όλα από περιέργεια. Είχαμε ακούσει για το σανατόριο στην Πάρνηθα, όπου εκεί κάναμε και την πρώτη μας έρευνα. Καθαρά ερασιτεχνικά, με μια απλή κάμερα. Και επειδή καταγράψαμε κάποια περίεργα πράγματα στην κάμερα, είπαμε να ασχοληθούμε πιο εντατικά, να πάρουμε περισσότερο εξοπλισμό και έτσι φτάσαμε μέχρι σήμερα να έχουμε αρκετό εξοπλισμό για να μπορέσουμε να καταγράψουμε περίεργα φαινόμενα. Όταν αναφερόμαστε στους Ghost Hunters, εννοούμε λοιπόν τους κυνηγούς μεταφυσικών δραστηριοτήτων και φαινομένων. Τι είναι για σας η μεταφυσική? Εμείς ασχολούμαστε με την καταγραφή περίεργων φαινομένων. Κάνουμε έρευνες σε μέρη όπου ακούγονται ιστορίες για περίεργα φαινόμενα ή έχουν παρατηρηθεί μεταφυσικές δραστηριότητες. Χρησιμοποιούμε ειδικό εξοπλισμό, όπως είπαμε, για την καταγραφή αυτών των φαινομένων. Τον οποίο θα τον δείξουμε και στην πορεία. Θα τον δείξουμε. Τι άλλο μου ρωτήσετε? Και είσαστε μια ομάδα ατόμων, από ό,τι βλέπω 1, 2, 3, 4 άτομα εδώ στην ομάδα και κάποια άλλα μέλη καινούρια μόνο για απόψε, μόνο για σήμερα, τους οποίους θα τους ονομάσουμε στην πορεία. Η κυρία Κατερίνα εδώ, η φίλη μας, καλησπέρα. Εσείς είσαστε οι λεγόμενοι ο Μεσάζων, όπως έχω. Ψυχική ενδιάμεσος, ναι. Η ψυχική ενδιάμεσος, ποιος είναι ο ρόλος της σε μια τέτοια έτσι δραστηριότητα όπως σε εισαγωγικά? Σε εισαγωγικά. Ναι. Το κυνήγι του θησαυρού των φαντασμάτων, όπως θα μπορούσαμε να πούμε. Εγώ διαισθάνομαι όταν υπάρχει κάποιο φαινόμενο σε οποιοδήποτε χώρο που είτε είναι στοιχειωμένο, είτε υπάρχουν ενέργειες περίεργες. Μπαίνοντας μέσα, καταλαβαίνω τι υπάρχει μες στον χώρο, ενεργειακά, τι έρχονται εικόνες από τι έχει γίνει στο παρελθόν. Όπως εδώ πέρα μπαίνοντας, νιώθω ασφυκτικά, νιώθω στο ηλιακό πλέγμα ένα κλείσιμο, γιατί από εκεί είναι και το information που έρχεται στην άλλο κόσμο. Ομολογώ ότι κάτι τέτοιο ένιωσα κι εγώ τώρα που ήρθα, χωρίς να μπορώ να το δικαιολογήσω ή να δώσω μια τέτοια εξήγηση επιστημονική όπως εσείς τη δίνετε αυτή τη στιγμή. Ένας άνθρωπος για να κάνει την έρευνα μέσω της επιστήμης της οποίας εσείς η ίδια ακολουθείτε, πρέπει να έχει κάποιες συγκεκριμένες ικανότητες. Θα λέγαμε την λεγόμενη ενόραση, τη λεγόμενη. Αυτό και πρέπει να την έχεις, αλλά και μαθαίνετε και στην πορεία μέσω κάνοντας κάποιο course ψυχικής psychic medium, να κάνεις διαλογισμό. Αυτό απλά ανοίγει πιο πολύ το τρίτο μάτι που λέμε. Ανοίγει η ενόραση.
αυτή τη στιγμή έτσι όπως βρισκόμαστε εδώ πέρα, τέτοια ώρα, βράδυ, Σαββάτου, στο εργοστάσιο. Είπατε ότι νιώσατε Μία ενέργεια περίεργη, και άλλες φορές και άλλη μία φορά που είχαμε έρθει εδώ πέρα και ο Παναγιώτης που ήταν με το αισθάνθηκε και έβλεπε κάτι κόκκινο και όταν με ρώτησε, μου λέει τι είναι αυτό το κόκκινο που βλέπω, του λέω είναι η άβρα του χώρου. Η άβρα του χώρου η οποία βγάζει θυμό, γιατί έχουν γίνει κάποια γεγονότα εδώ μέσα και μπορεί να υπήρξε και κάποια πυρκαγιά, κάποια φωτιά, κάποια άνθρωποι να πεθάναμε. Το κόκκινο βγάζει αυτό το πράγμα. Σε αυτό σας βοηθάνε τα μέσα τεχνολογίας που διαθέτετε και που μπορούν να σας καταρτήσουν στο να αναγνωρίσετε, φαντάζομαι, κάποιο είδους φάσματος το οποίο δεν αναγνωρίζει το γυμνό μάτι. Παναγιώτη. Δουλεύουμε κάμερες σε περίπτωση οι οποίες μπορούν να δουν μέσα στο σκοτάδι πρώτα απ' όλα. Με σβηστά τα φώτα οπουδήποτε, η κάμερα μπορεί να δει κανονικότατα μέχρι ορισμένα μέτρα. Από εκεί και πέρα έχουμε προσαρμόσει στις κάμερες μας κάποιους προβολείς, οι οποίοι μας βοηθάνε να δούμε ακόμη περισσότερο. Να καλύψουμε περισσότερη έκταση, περισσότερο χώρο. Εκεί πέρα μέσω των υπερήφων μπορεί να βγάλει κάποια πράγματα παραπάνω. Το ειδηθήμετρο, Ναι. το οποίο είναι ένα recorder δημοσιογραφικό επαγγελματικό που μπορεί και καταγράφει κάποια χέρι που άμα πέσει κάποια φωνή ανάμεσα σε αυτά τα χέρια μπορούμε να ακούσουμε κάποια φωνή την οποία δεν μπορούμε να ακούσουμε εμείς με τα αυτιά μας. Θα μπορέσουμε αυτά να τα πάρουμε ένα-ένα και να τα δείξουμε στην κάμερα, στην πορεία. Την συζήτηση, να ενσωματώσω και να καλέσω στην παρέα και τα υπόλοιπα μέλη για σήμερα. Είμαι εγώ το νέο μέλος του Ghost Hunters για σήμερα, Σάββατο, ημέρα Σαββάτου. Θέλω να πιστεύω και μόνο, γιατί ήδη λίγο νιώθει η ενέργειά μου κάπως. Η κυρία Ειρήνη, το επίθετό σας, Ιωάννου, Θεοφίλου Κωνσταντίνα και Δόξα Ψιλινάκη, φίλες και παθιασμένοι φανατικοί φίλαθλοι, θα μπορούσα να το πω εισαγωγικά, των Ghost Hunters. Είμαστε όλοι εδώ σήμερα για να δούμε τι σημαίνει ή να αντιληφθούμε περισσότερο, όχι για να δούμε, να αντιληφθούμε περισσότερο ίσως και εμείς που δεν είμαστε ερευνητές όπως εσείς μεταφυσικών φαινομένων, τι θα μπορούσε να σημαίνει μια ανίχνευση, μια άβρας, μιας ενέργειας, ένας ήχος σε ένα εγκατελειμμένο χώρο, γιατί τα πάντα, κακώς είναι θέμα ενέργειας, τα πάντα ρί, όπως έλεγε και ο Ηράκλειτος, έτσι κι αλλιώς, και να δούμε τελικά πόσο συγκλίνει, πόσο απέχει η θεωρία από την πράξη, η φήμη από την αποκάλυψη. Πιάμε στα χέρια μας, έτοιμοι να ξεκινήσουμε την σημερινή μας δράση. Ένα λέιζερ, τι είναι αυτό? Θερμόμετρο, ναι, με λέιζερ. Θερμόμετρο με λέιζερ, το οποίο ανιχνεύει τη συγκεκριμένα θερμοκρασία. Όπου πατήσετε τη σκανδάλη, βγαίνει το λέιζερ και όπου πάει το λέιζερ δείχνει με ακρίβεια τη θερμοκρασία στο σημείο. Εδώ δείχνει 13-14 βαθμούς, αλλά δεν είναι σταθερή. Τώρα πήγε στους 11 ξαφνικά. Είναι ανάλογος που χτυπάει το λέιζερ. Δηλαδή, άμα το δείξετε εδώ το λέιζερ έξω και πιάσει, ξέρω εγώ, έξω, δηλαδή βγει έξω το λέιζερ, δηλαδή θα πέσει πολύ θερμοκρασία. Τώρα δείχνει 11 βαθμούς. Άμα ρίξω το λέιζερ εδώ πέρα, σε αυτό το δωμάτιο, ναι, λέει 11 και 7. 11 και 7. Με λίγα λόγια υποδηλώνει ότι υπάρχουν διαφορετικά σημεία τη θερμοκρασία. Εσείς κατά καιρούς, γιατί έχω δει βιντεάκια σας και ντοκιμαντεράκια θα μπορούσα να τα πω εγώ. Με τη θερμοκρασία που πέφτει, έτσι. Ξαφνικά πέφτει η θερμοκρασία. Έχετε 2-3 ταυτόχρονα θερμόμετρα στα χέρια σας και δείχνουν διαφορετική θερμοκρασία στο ίδιο ακριβώς σημείο. Ναι. Αυτό τι σημαίνει? Κανονικά είναι σύμπλη 3% η μεταβολή ανάμεσα στα διαφορετικές μάρκες καταγραφικά των θερμομέτρων αυτών. Οπότε όταν εμείς είχαμε μια διαφορά 5-6 βαθμούς, ήταν περίεργο. Δηλαδή δεν ήταν φυσιολογικό το ένα ξέρω εγώ να γράφει 14, το άλλο να γράφει 10, το άλλο να γράφει 5. Άμα λέγαμε το ένα γράφει 14, το άλλο γράφει 13, το άλλο γράφει 12, εντάξει, είναι θέμα κατασκευαστής, συμπλήν 3% ξέρω εγώ για κάτι παραπάνω και είναι normal. Κορίτσια, ακούστε εδώ αυτή την ερώτηση. Το πιο περίεργο φαινόμενο που σας έχει εμφανιστεί μέσα σε αυτά τα χρόνια, ποιο είναι? Δηλαδή, έτυχε να ακούσετε φωνές, έτυχε να... Έχουμε ακούσει χτύπους, δηλαδή όσο θα κάνουμε την έρευνα, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Χρησιμοποιούμε το recorder, το EVP, για να αν θα πάρουμε απαντήσεις να τις καταγράψει αυτό μέσα. Και είμαστε στο σανατόριο στην Πάρνηθα και
στο δεύτερο υπόγειο, κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, είναι κάποιος εδώ. Το recorder γράφει, δεν ξέρουμε τι έχει γράψει. Και λέμε αν είστε κάτι εδώ, ας κάνει κάποιον ήχο. Ακούμε κάποιον ήχο από πάνω. Όταν επεξεργαζόμαστε το υλικό και βλέπουμε τι έχει γράψει το recorder, έχει γράψει μια φωνή. Όταν ρωτάμε είναι κάποιος εδώ, λέει επάνω είμαι. Και όταν λέμε κάνει ένα χτύπο, ο χτύπος που ακούσαμε και στα αυτιά μας, τα και το recorder ήταν από πάνω. Δηλαδή σήμερα εμείς θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία να το κάνουμε και εμείς αυτό, αλλά δεν μπορούμε στο γύρισμα πάνω να κρυπτογραφήσουμε. Όχι, δεν μπορούμε να καταλάβουμε αν έχουμε γράψει φωνή. Αυτό θα το δούμε μετά στην επεξεργασία του υλικού. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Και σε αυτό το σημείο, σε προηγούμενη έρευνά μας, έχουμε καταγράψει δύο περίεργες φωνές. Η μία έκανε μια ερώτηση και ρώταγε κινδυνεύουμε εδώ πέρα. Και απαντούσε η φωνή. Κάτι άκουσα τώρα εδώ μεταξύ. Ακούσατε κάτι? Και εγώ άκουσα κάτι. Σαν ψήθιο το άκουσα. Κι εγώ. Σαν για να ξεκάνει τη φωνή. Όλη την ακούσα. Κι εγώ, ναι. Μάλιστα. Είχαμε καταγράψει δύο περίεργες φωνές. Η μία ήταν, είχαμε ρωτήσει αν κινδυνεύουμε εδώ πέρα μέσα και είπε η φωνή, απάντησε ναι. Και η άλλη ήταν σε εκείνο εκεί το σημείο, όπου πριν είπατε ότι είχε το καιρό της θερμοκρασίας ήταν διαφορετική, ήταν σε 9 βαθμούς Celsius. Η θερμοκρασία στο σημείο μένα τώρα μου δείχνει ακριβώς 11 και 2. 11 και 7. Σε εκείνο το σημείο λοιπόν, ναι. Και είχαμε κάνει μια ερώτηση και είχαμε λάβει και εκεί η απάντηση. Και δίπλα ακριβώς που είχε το παραθυράκι στη βιβλιοθήκη, είχαμε ζητήσει αν γίνεται να. Και είναι κάτι εδώ να κουνήσει το παράθυρο. Να δείξει δηλαδή ότι είναι εδώ, κουνιέται αυτό το φύλλο του παραθύρου. Και όντως είχαμε μια μικρή κίνηση του παραθύρου. Βέβαια δεν είχε αέρα όπως έχει σήμερα. Σήμερα δηλαδή, άμα γίνει κάτι τέτοιο, θα πούμε ότι εντάξει, θέλει ο αέρας. Είναι και άπνοια. Δεν υπήρχε αέρας. Τώρα πάλι κάτι άκουσα εγώ. Να άνοιξε το παράθυρο εκείνο. Αλλά αέρας. Εντάξει, βέβαια είναι τον αέρα. Και το πιο βασικό κομμάτι είναι η κάμερα που έχεις στα χέρια σου, η οποία είναι κάμερα υπερύθρων, όπου χτυπάω με το προβολέα υπερύθρων, φωτίζει, βλέπουμε και μπορούμε να δούμε μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, χωρίς καθόλου φως, μπορεί να καταγράφουμε. Οπότε εμείς ξεκινάμε στην ουσία τώρα το ταξίδι μας με τελείως κλειστά όλα τα φώτα, κλείνουμε τα φώτα και εγώ θα το πω χαριτολογώντας, γιατί είτε πιστεύεις είτε όχι, το θέμα είναι να προσπαθείς να εξηγείς κάποια πράγματα, γιατί καλώς κακώς χρησιμοποιούμε πολύ λίγο τον ανθρώπινο εγκέφαλο σε σχέση με αυτά που θα μπορούσαμε να εξηγήσουμε. Και αυτό, Παναγιώτη, είναι το λεγόμενο recorder που είπατε πριν, το οποίο... Ακριβώς. Είναι ένα μηχάνημα που καταγράφει τους ήχους, καταγράφει συχνότητες τις οποίες δεν μπορεί να ακούσει το ανθρώπινο αυτί, τις οποίες όμως μετά στην αναπαραγωγή μπορούμε να τα ακούσουμε κανονικά. Σε περίπτωση που υπάρξει κάτι, το επεξεργαζόμαστε, καθαρίζουμε τα παράσιτα από τον ήχο που υπάρχει για να βγάλουμε ένα καθαρό αποτέλεσμα. Όσο καθαρό μπορούμε. Οπότε σήμερα στην ουσία έχουμε μαζί μας τεχνολογία τέτοια που απομονώνουμε τους ήχους και το οπτικό υλικό στην ουσία. Οτιδήποτε δεν μπορεί να πιάσει το γυμνό μάτι και το γυμνό αυτή στην ουσία. Αυτό. Ωραία. Ξεκινάμε. Να δω πόσο είναι η θερμοκρασία από το λέιζερ. Για πες ρε Ειρήνη. Για πες ρε Ειρήνη. Πες ρε Ειρήνη, θα σε προστατεύσω. 14. Πόσο? 14. Ναι. Για κράτα το λίγο σταθερό. Να δούμε. Κατεβαίνει. 13,9. 14. Εσύ που νιώθεις τις ενέργειες εδώ μέσα, όπως λες, από πού λες προτείνεις να ξεκινήσουμε? Από ποιον χώρο εδώ πέρα? Υπάρχουν δύο χώροι που βάζουν περίεργη. Είναι ο χώρος που πέρασε στο πατήρι. Οπότε να βάλουμε το λέιζερ να δούμε τη θερμοκρασία αρχικά. Ναι. Και άλλος ένας χώρος που βγάζει έτσι πολύ άσχημη ενέργεια είναι το δωμάτιο εκεί μέσα. Θέλετε να ξεκινήσουμε τότε από το πατζούρι που λες εσύ? Εδώ η θερμοκρασία μου λέει είναι 12 και 6. Πιο κοντά αν πάμε... Όσο πρόσεχε. Και πρόσεχε δεξιά γιατί έχει τρύπα, έτσι. 12 και 9.
13 και 1. Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς? Αν είναι κάποιος εδώ, ας κάνει κάποιο θόρυβο. Θόρυβος. Θορύβης. Από πίσω. Από πίσω. Από εκεί που το ξανακούσαμε και πριν, παιδιά. Ναι. Και ακούσαμε και κάποιο μικρό γυναικείο. Ναι. Γιώργο, τι ρωτάμε? Ρωτάς, κάνει κάποιο ήχο, τέτοια πράγματα. Αν είναι κάποιος εδώ, ας μας το δείξει, ας κάνει κάποιον ήχο. Και πέσει μια μαγάδα, παιδιά. Όπα, Παναγία μου. Δεν ήρθαμε να σου κάνουμε κακό. Εγώ καταλαβαίνω ότι υπάρχει κάποια ενέργεια σε αυτό το χώρο. Κινήσαμε. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κάποια ενέργεια εδώ στο χώρο. Ναι. 10 και 6, συνεχίζει και πέφτει. Ένα δεις, Ειρήνη. Ξεκινήσαμε το 12-8, στο ίδιο σημείο τόση ώρα και έχει πέσει η θερμοκρασία στους 10 και 6. Και πέφτει δραστικά πάρα πολύ γρήγορα η θερμοκρασία και γίνεται ένα ψύχος. Σημαίνει ότι υπάρχει κάποια ενέργεια, κάποια οντότητα στο χώρο. Αυτό το πράγμα το λέει ο κόσμος συνήθως που όταν αντιλαμβάνεται μια ενέργεια που δεν μπορεί να δώσει κάποια εξήγηση, νιώθει συνήθως σε παγωμένο. Ναι. Αυτό γιατί, Κατερίνα, λογικά, η λογική μου λέει, επειδή οι ενέργειες, πνεύματα ας πούμε, δεν έχουν υπόσταση οργανική πλέον, όχι, οπότε είναι μάλλον γι' αυτό άειλα. δεν έχουν θερμότητα. Είναι άειλα και όταν περνάνε από τον κόσμο που είναι στο δικό μας, στη δικιά μας τη διάσταση, ανοίγει ένα παραθυράκι, μια πύλη για λίγο, όχι για πολλή ώρα. Γι' αυτό και έρχεται, δηλαδή καταλαβαίνεις τη διαφορά της θερμοκρασίας, ότι εκεί αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος ότι υπάρχει κάποια άλλη οντότητα στο χώρο του, κάποια άλλη ενέργεια. Για μιλά. Πες κάτι, να σ' ακούσουνε. Μια ερώτηση κάνε. Αν είναι άντρας ή γυναίκα εδώ αυτή τη στιγμή, είναι παραπάνω από ένας. Α, ωραία ερώτηση. Αλλά έτσι, θα Πολύ γενική. Κατερίνα. Είναι παραπάνω από δύο οντότητες. Όχι, είναι παραπάνω από δύο. παραπάνω από δύο οντότητες εδώ μέσα. Είναι και γυναίκες και άντρες, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ, δηλαδή αρσενικό θηλυκό, τις οντότητες, και είναι παραπάνω από δύο. Μπορεί να είναι και 3 και 4 οντότητες εδώ πέρα. Απλά όσο να είναι αυτοί φοβούνται πιο πολύ από ότι εμείς αυτούς. Αυτοί μας φοβούνται πιο πολύ. Αν είναι κάποιος εδώ να μας το δείξετε με κάποιον τρόπο. Κουνήστε κάτι, κάντε ένα θόρυβο, κάντε έναν ήχο. Να, κουνήστε το παράθυρο για ξαφνικά. Να το μπροστά μας. Και δεν έχει αέρα από εκεί. Όχι, δεν έχει αέρα, παιδιά. Καθόλου. Κουνιέται το παράθυρο. Ξαναρώτα πάλι η Κλέγια. Συνεχίζει. Και παιδιά, σημειώσουμε εδώ πέρα ότι δεν μπάζει από πουθενά αέρας εδώ. Σας ευχαριστούμε. Αυτό είναι το καλύτερο, πάντα λες ευχαριστώ. Πάντα λες ευχαριστώ στο τέλος. Αλλάζει η κάμερα, έχουμε πάλι θέματα με την κάμερα. Κάτι πήραξε την κάμερα. Αλλάζει η κάμερα μόνη της. Πώς αλλάζει μόνη της, Πώς δεν το πειράζω. Πώς, για να το δω. Αρχίζουμε και έχουμε φαινόμενα πάνω στα τέτοια. Ναι, κουνιέται μόνη της, ναι. Ναι. Και Έχουμε πριν φαινόμενα. έδειχνε ότι είναι full η μπαταρία και τώρα δείχνει ότι είναι η μισή. Και ξαναπήγε φούλα. Και ξαναπήγε full. Κουνιέται η κάμερα μόνη της, δηλαδή. Όταν έχουμε Δεν την πειράζει φαινόμενα κανείς, δεν τέτοια, πατάει κανείς που Ναι. βλέπεις. Που αλλάζει το μενού μόνη της. Α, ναι. Ναι. Παιδιά, δεν την κουνάει κανένας. Ναι, ναι. όταν έχουμε φαινόμενα
τέτοια, συνήθως τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Ηλεκτρομαγνητικά Σπίτι πεδία. σου πειραχτήκαν όλες οι κάμερες Ναι, κάποια στιγμή. όλες. Στο σπίτι όταν είχαμε κάνει Να το πάλι. μόνο. Να το, παιδιά. Το βλέπετε. Ναι. Μόνη της η κάμερα. χωρίς να την πειράζει. Απίστευτο. Είναι αυτό που λέμε ότι όταν υπάρχει ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, πειράζει τις κάμερες. Αυτό τις σημαίνει ότι βιντεοκάμερες. τώρα αρχίζουν και λίγο εξοικειώνονται μαζί μας. Ναι. Αντλούν ενέργεια από Και στην τις κάμερα που μπαταρίες. έχω εγώ τις φαίνεται μπαταρίες. ότι τρομοπαίζει και όλος η οθόνη. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό. Ναι. Εμένα Να το έκλεισε. πάλι. Μου έδειξε Να να το, να Χάλασε το. τώρα Να το μόνο πάλι. το Και εμένα μου αποκλείεται. κάνει τα ίδια. Παιδιά, κλείνει και ανοίγει τώρα. Εγώ την έχω Και κλειστεί. σένα, και να χαλάσαν και τα δύο αποκλείεται. Όχι, εμένα μου. Να δούμε αν το ξανακάνει. Αντλίουν ενέργεια. Είναι πηγή ενέργειας. Απίστευτο. Έχω ακούσει ότι Τώρα δεν το κάνει. Στρέψτε την λίγο σε μένα γιατί ασπρίζει η οθόνη. Εκεί, μια χαρά. Όχι, αλλιώς. Εκεί. Τώρα δεν το κάνει. Τώρα δεν το κάνω. Τώρα σταμάτησε. Στο AVP να κάνεις ερωτήσεις εδώ πέρα. Πού το έχουμε αφήσει. δεν είναι το EVP εδώ πέρα. Πάντως εδώ η θερμοκρασία μας δείχνει 11 και 2. Κρυώνεις, εσύ Δεν είναι, θα είναι άλλο. νιώθεις, ναι. Θα το νιώθω εγώ, φαντάσου εσύ δηλαδή. Και εμένα τρέχει το χέρι μου, κοίτα. Είναι η ενέργεια εδώ πέρα δεν είναι. Εντάξει, τώρα να μας έχει ενοχλήσει τόσο πολύ γρασία. Λοιπόν, εδώ. Κάτσε να φύγω από εδώ. Λοιπόν, πατάω. Πώς γράφει από πριν. Ναι, πάντα Για σταμάτα δες το εδώ. και ξαναβάλει το με το. Ένα φως ρε παιδιά. Ένα φως. Ναι. Στέλιο. Ας κουνήσει κάτι. Αφήνω πάνω στους Κατερίνα, εσένα είναι πιο... Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει εδώ μέσα, αλλά αυτό που διαισθάνομαι είναι πολύ βαρύ. Και στο ηλιακό πνεύμα που το διαισθάνομαι και στην ενεργειά μου διαισθάνομαι ότι κάτι άσχημο έχει γίνει εδώ μέσα. Δείξε μας ένα σημάδι Αλλά σαν κάποιος να μου πονάει το χέρι, το αριστερό μου. να σε τραβάει. Σαν να το πιέζει, σαν πιέζει τον άνω αυτή τη στιγμή και εδώ πέρα που έχω το... Το κακά στο τέτοιο. Ναι, δεν ξέρω. Είναι Περνάει ιδέα μου, είναι ίσως η ενέργεια εδώ πέρα που βγάζει κάτι Σε αυτό αρνητικό. το σημείο, την παλάμη, σαν να μου το πιέζει. Άου, το χέρι μου. Έλα. Ο Γιώργος είχε την περασμένη φορά που ήμασταν εδώ πέρα, είχε πιάσει η φωνή από το EVP εδώ πέρα. Το έχω ανοιχτό έτσι κι αλλιώς. Εδώ πέρα μου δείχνει η θερμοκρασία, μου δείχνει 8,9, 9,4. Αρκετά χαμηλή σε σχέση με τα προηγούμενα, με το που μπήκαμε. Είναι κανείς εδώ? Εδώ ακριβώς που βρισκόμαστε τώρα. Είναι κανείς εδώ? Κάντε κάτι, αν μ' ακούτε. Έναν ήχο. Μ' ακούτε? Άκουσε τίποτα. Τώρα δεν άκουσα. όχι. Αυτό τι είναι, τίποτα. Μπορεί να είναι από τον αέρα, Ναι, αλλά δεν άκουσα κάτι εγώ. Ναι. Μ' ακούει κανείς? Να προσέχεις.
έχουμε λίγο πίσω σας γιατί υπάρχει μια τρύπα. Α, ναι. Αν μ' ακούει κανείς, αν μας ακούει, είμαστε εδώ γιατί θέλουμε το καλό σας. Μπορείτε να κάνετε κάτι. Ένα μικρό τσακ. Εδώ μπροστά. Ναι, εδώ μπροστά. Μ' ακούτε? Επαναλαμβάνω, μπορείτε να κάνετε αυτό τον ήχο που κάνατε τώρα λίγο πιο δυνατά. Φωτογραφικές στις φωτογραφίες. Εδώ έχει μια καρέκλα, όπου πριν για πλάκα η Δόξα λέει είναι σαν κάποιος να καθότανε. Και μπράβο Ειρήνη, τραβάει αυτή τη θερμοκρασία και βγάζω εγώ μια φωτογραφία λοιπόν με το κινητό μου και βγάζει μια φωτογραφία εκεί η Κατερίνα. Εμένα η φωτογραφία, παρακαλώ, μου δείχνει, δεν ξέρω αν φαίνεται, μου δείχνει ακριβώς πάνω στη φωτογραφία που έβγαλα με φλας ένα πρόσωπο, ένα αντρικό πρόσωπο πάνω στην καρέκλα. Μπορείς να μου το στρέψεις λίγο μόνο. Ναι, βέβαια. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα και μπορεί να φανεί αυτό. Το αντρικό πρόσωπο, να το. Κάτι φαίνεται. Το αντρικό πρόσωπο πάνω στην καρέκλα. Κατερίνα, μπορείς να βγάλεις ακριβώς και εσύ την ίδια φωτογραφία που έβγαλες με τη δική σου φωτογραφική. Φαίνεται αλήθεια. Είναι δύσκολο να φανεί εδώ, σε αυτή την κάμερα. Για μέτρηση την θερμοκρασία, εσύ. Εδώ είναι χαμηλή, βλέπεις 8 και. Εδώ είναι πολύ χαμηλή. 8! Είναι κανείς εδώ? Έχει πάει στο 7. Κατερίνα, εδώ είναι πολύ χαμηλή, πάει στο 7. Είναι κανείς εδώ? Έχουμε έρθει φιλικά. Μπορείτε να κάνετε κάποιον ήχο να σας ακούσουμε? Λίγο πιο δυνατά σας παρακαλούμε, μπορείτε να επαναλάβετε τον ήχο? Πήγε 6. Έχουμε πέσει. Ναι, κατέβηκε στο 6. Είναι το πρώτο σημείο στην ουσία που βλέπουμε τόσο χαμηλή θερμοκρασία. Απλά στο χτύπα στο ίδιο σημείο, μην το αλλάζεις θέση. Όσο μπορείς το ίδιο. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά? Τα. Τα ακούσατε? Σαν κάποιος να περπατάει από εκεί. Σαν να περπατάει κάποιος, Εδώ και ώρα. Άρα πάμε από εκεί που ακούμε τα βήματα. Πόση ώρα τα ακούμε? Και μπροστά σου πρόσεχε. Από εκεί, παιδιά, έχει και από εδώ. Τα βιβλία, τα χαρτιά. Έχω ακούσει ότι υπάρχουν ήδη ακόμα βιβλία που μπορείς να ανοίξεις και να διαβάσεις πράγματα από τότε. Για περίπου 20-25 χρόνια αρχείο μιλάμε. Αλήθεια. Ναι. Εδώ, παιδιά, ένα έγγραφο. Ένα δεις εγώ. Μην πιάνεις οτιδήποτε. Να μην πιάσω, Ναι. Α, τόσο παλιό. Το 71. Απίστευτο δεν είναι, παιδιά. 2.880 κιλοβάτ, κατώτερο μέγιστο 2.190 κιλοβάτ. Ατμοστρόβιλος ώρα 15 και 5, συγχρονισμό στροβίλου 4,6 ΜΒ και την αυτή ώρα από συγχρονισμό στροβίλου 7,2 ΜΒ. Πορεία ρεύματος 24ωρο, generator μάλλον. Μια ημερήσια αναφορά δηλαδή βρήκαμε. Ναι, η ημερήσια αναφορά είναι του μηχανικού Πέτρου Ελευθερίου. Απλά ξέρεις, κάθεσαι και αντιλαμβάνεσαι αυτό τώρα που βλέπουμε εμείς και παίρνουμε στα χέρια μας. Αυτό είναι από το 86. Συγκεκριμένα διαβάσαμε, άμα δω την ημερομηνία, έκτος του 86. Απίστευτο. Τι είναι αυτό, ντουλάπι? Ειρήνη, τι είναι αυτό, ντουλάπι? Σαν βιβλιοθήκη, ναι.
Γιατί κάνω δουλειά στα χέρια σου, εκεί κοντά. Ενδεχομένως να ήταν γραφεία. Είναι γραφεία ο χώρος. Είναι κανείς εδώ? Μας ακούτε? Αν μας ακούτε, δείξε μας. Εδώ είμαστε στο 3,2. Και είναι κλειστά εδώ πέρα, Είναι τελείως, ναι. Δεν δείχνει να φυσάει. Αν μας ακούτε, κάντε έναν ήχο, σας παρακαλώ. Κουνήστε κάτι. Στο μέρος, έλεγα φωτιά μπροστά μου, πάνω στις φωτογραφίες. Έχει πιάσει φωτιά. Εδώ φαίνεται καθαρά ότι έχει πιάσει φωτιά. Εδώ, σε αυτά τα σημεία. Αυτά τα έχεις καταγράψει, Γιώργο, Ποια? τα που λέμε τώρα. Ναι, ναι. Ναι, πρέπει να... Εδώ, κοιτάξτε και πάνω. Και να σας πω, μυρίζει εντωμεταξύ. Μυρίζει λίγο διαφορετικά από τα προηγούμενα, τους προηγούμενους χώρους που ήμασταν. Είναι η αίσθησή μου. Όχι, έτσι είναι. Μυρίζει αυτό σαν λίγο καμένο, σαν... Ποιος ξέρει πόσα χρόνια περάσανε. Και μυρίζει ακόμα, είναι απίστευτο αυτό. Ναι, είναι αυτό που λέμε, ότι έχει καεί ο χώρος. Δεν φαίνονται στα μπουκιά. Και κάπου έχω φωτογράφια. Κάτσε με δεράκι, πού είναι. Κάσα τον μπουρμπουρού. Ωραία, το στραβάξεις. Πάντως είναι ναι. απίστευτο. Η τουαλέτα ήταν. Αυτό είναι σαν να σκηνοθετείς τη ζωή ανθρώπων που έχουν περάσει, που έχει φύγει η ζωή τους. Σαν να σκηνοθετείς από το πουθενά, με τη φαντασία σου το χτες. Το ξαναζείς και το ξαναζείς πάλι, ναι. Σαν εικόνες. Βέβαια. Άρα και παιδιά έτσι θα μας στείλει αύριο. Για τις επόμενες. Και... Μπράβο, Ερήνη, τραβάς τη θερμοκρασία. Και βγάζω εγώ μια φωτογραφία, λοιπόν, με το κινητό μου και βγάζει μια φωτογραφία εκεί η Κατερίνα. Ναι. Εμένα η φωτογραφία, παρακαλώ, μου δείχνει, δεν ξέρω αν φαίνεται, μου δείχνει ακριβώς πάνω στη φωτογραφία που έβγαλα με φλας ένα πρόσωπο, ένα ανδρικό πρόσωπο πάνω στην καρέκλα. Μπορείς να μου το στρέψεις λίγο μόνο. Ναι, βέβαια. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα και μπορεί να φανεί αυτό. Το ανδρικό πρόσωπο, να το. Κάτι φαίνεται. Το ανδρικό πρόσωπο πάνω στην καρέκλα. Κατερίνα, μπορείς να βγάλεις ακριβώς και εσύ την ίδια φωτογραφία που έβγαλες με τη δική σου φωτογραφική. Πάω 2 λεπτάκια σου. Φαίνεται αλήθεια. Είναι δύσκολο. Φανεί εδώ. Σε αυτή την κάμερα. Ναι, σε αυτή δεν φαίνεται γιατί είναι Δεν μικρή. φαίνεται. Λοιπόν, και βγάζει η Κατερίνα με τη φωτογραφική της την ίδια φωτογραφία, στην οποία δεν φαίνεται τίποτα. Ισχύει. Κάνε ερώτηση, Ντίνα. Δεν ξέρω αν οι ενέργειες φαίνονται, αλλά τα πρόσωπα που έχουν χαλαρώσει και έχουν ηρεμήσει σίγουρα φαίνονται στην κάμερα αυτή τη στιγμή. Για μένα ήταν μια εκπληκτική εμπειρία. Δεν θα πω το αν έμαθα κάτι, αν είδα ή αν έζησα κάτι. Το μόνο που μπορώ να πω είναι πάντως ότι τα πάντα στη φύση κινούνται. Τα πάντα ρεύουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την εκπληκτική εμπειρία, για τους φίλους μου και εσάς την ομάδα του Ghost Hunters. Εύχομαι και σε υπόλοιπες μεταφυσικές δραστηριότητες, όλο και πιο έντονες. Και την επόμενη φορά έχετε σκοπό να μας πάτε ακόμα κάπου πιο εγκατελειμμένα. Να δούμε.
Δεν ξέρω. Νομίζω την απάντηση την έδωσε η Κωνσταντίνα. Ξαναπες το, Κωνσταντίνα. Πόσο πιο πολύ.